λαλιά της φύσης, ένα κομμάτι από την Ελλάδα μας, του επίγειου παράδεισου, ένα κομμάτι επίγειου παράδεισου της Ελλάδας μας, η λαλιά της φύσης. Τα λόγια είναι περιτά τα λόγια, περιτά. Ταμπώνει η κάμερα, καθώς πέφτουν τα νερά, σχηματίζουν υδρατμούς, λες και είναι πούσι, λες και είσαι στον ωκεανό και σπάνε τα κύματα πάνω στο καράβι. Έτσι σπάνε τα νερά πάνω στους βράχους. Το νεράκι αυτό όμως του Θεού θέλουνε οι δαιμονισμένοι απανταχού δαιμονισμένοι, οι σατανάδες. Θέλουν να το ξεπουλήσουνε, να μας το στερήσουνε και αυτό, να μην έχουμε λεφτά να το αγοράσουμε. Θέλουν να το πάρουν για πάρτι τους και αυτό. Πρέπει να το κάνουμε, να τους αφήσουμε, να τους κάνουμε τη χάρη, να τους πελεκίσουμε πρέπει, ενωμένοι όλοι οι Έλληνες όπως πάντα στα δύσκολα. Να τους ξεκάνουμε, ώρα είναι. Θα πόνει η κάμερα από τους υδρατμούς που σκορπούν παντού. Δεύτερη μέρα του Πάσχα 2013. Χρόνια πολλά στις φίλες μου και στους φίλους μου. Χρόνια πολλά, με υγεία πάντα. Και καλή ελευθεριά! Καλή ελευθεριά! Καλή ελευθεριά!